να δείξουμε τη διαφήμιση αυτή, την τεχνολογία, μια ισπανική διαφήμιση. Προσέξτε. Γεια σας. Γεια σας. Θα σας παρουσιάσω μια συσκευή, ένα σύστημα βιοοπτικής οργάνωσης γνώσης που ονομάζεται βιβλίο. Το βιβλίο είναι μια εξελιγμένη τεχνολογική ανακάλυψη. Κάμερα σε μένα. Χωρίς καλώδια, χωρίς ηλεκτρονικά κυκλώματα, χωρίς μπαταρία, χωρίς σύνδεση. Συμπαγές και φορητό, το βιβλίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί οπουδήποτε. Χωρίς ηλεκτρικά στοιχεία. Δεν χρειάζεται φόρτιση και μπορεί να λειτουργήσει για όσο το χρειαζόμαστε. Χωρίς την ανάγκη ηλεκτρικής παροχής, το βιβλίο ποτέ δεν κρασάρει. Το βιβλίο δεν χρειάζεται επανεκκίνηση. Ανοίγοντας το, μπορείτε άμεσα να εκμεταλλευτείτε τα πλεονεκτήματά του. Κάμερα σε μένα και να πώς λειτουργεί. Στο βιβλίο τώρα. Το βιβλίο είναι φτιαγμένο από συνεχόμενες αριθμημένες σελίδες χαρτιού. Βλέπουμε την αρρύθμιση. Κάθε σελίδα μπορεί να αποθηκεύσει εκατομμύρια bytes από πληροφορίες. Κάθε σελίδα σαρώνεται οπτικά, καταχωρώντας όλη την πληροφορία απευθείας στο μυαλό, με μια απλή κίνηση του χεριού, προσέξτε, μας οδηγεί στην επόμενη σελίδα. Κάμερα σε μένα. Οι σελίδες κρατούνται ενωμένες σε μια λειτουργία που ονομάζεται δέσιμο. Να το δούμε. Το δέσιμο που συγκρατεί τις σελίδες στη σωστή σειρά, εφαρμόζοντας εξελιγμένη τεχνολογία στερεάς κατάστασης compact. Κάμερα σε μένα. Οι κατασκευαστές μπορούν να εκμεταλλευτούν και τις δύο πλευρές των σελίδων. Δείξτε αυτό. Και τις δύο πλευρές, διπλασιάζοντας την πολιτικότητα αποθήκευσης των δεδομένων και μειώνοντας το κόστος. Και από αυτή την πλευρά και από την άλλη. Τα περισσότερα βιβλία, κάμερα σε μένα, περιέχουν μια λειτουργία που ονομάζεται περιεχόμενα, ώστε να μπορούμε να προσπαθούμε έτσι και να προσπελάσουμε οποιαδήποτε πληροφορία για άμεση ανάκτηση. Υπάρχει, αγαπητοί φίλοι, προσέξτε, και το προαιρετικό αξεσουάρ ως σελιδοδείκτης. Ως σελιδοδείκτης. Έτσι. Που μας επιτρέπει να ανοίξουμε το βιβλίο, δείξτε το, να ανοίξουμε το βιβλίο στο συγκεκριμένο, στο ακριβές σημείο που το αφήσαμε κλειστό. Ο σελιδοδείκτης είναι συμβατός με τα διεθνή πρότυπα, έτσι ώστε ο ίδιος σελιδοδείκτης, δεν χρειάζεται να αγοράσουμε συνέχεια σελιδοδείκτες, να μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε όλα τα βιβλία. Ανεξαρτήτως κατασκευαστή, κάμερα σε μένα τώρα. Υπάρχει επίσης δυνατότητα για δημιουργία προσωπικών σημειώσεων προγραμματισμού που ονομάζεται μολύβι. Προσέξτε. Είναι το γνωστό μολύβι με μια απλή κίνηση, αν θέλουμε. Προσέξτε τι γίνεται. Ρίξτε το βιβλίο. Μπορούμε να κάνουμε σημειώσεις. Να σημειώσουμε εδώ. Να γράψουμε κάποιες δικές μας σκέψεις που έχουμε. Έχω επίσης το αξεσουάρ hands-free, το hands-free αναλόγιο, που επιτρέπει τη στήριξη του βιβλίου για εύκολη και σωστή τοποθέτηση για διάβασμα χωρίς χέρια. Προσέξτε. Χωρίς χέρια εδώ δεν έχω σήμα, αλλά κανονικά στο σπίτι σας μπορείτε χωρίς χέρια. Το βιβλίο είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Κατασκευασμένο από 100% ανακυκλώσιμα υλικά. Είναι φορητό, προσέξτε. Είναι φορητό. Έχει αντοχή στον χρόνο και προσιτό. Είναι προσιτό. Καλωσορίζουμε το βιβλίο έτσι ως την επικρατέστερη μόδα διασκέδασης και καλώς ήλθατε στην εποχή που θα μεταμορφώσει την ιδέα σας για τον κόσμο. Καλώς ήλθατε στην εμπειρία του βιβλίου. Κάμερα σε μένα, κάμερα σε μένα. Όλο Αλβανία, να μου την Αλβανία μου, κάμερα σε μένα. Φωνάζω το συμφωνά. Κάμερα σε μένα να πούμε. Και δεν παίρνετε χαμηλά μελοκάματα, μας έχετε τρελάνει. Το βιβλίο θα πουλήσει, την φάτσα μου πουλάει. Κάμερα σε μένα την κοινωνία.